σπρεσόκι! Κι εγώ. Κι εγώ, κι εγώ, κι εγώ. Θέλω ένα σπρεσόκι! Κι εγώ. Κι εγώ, κι εγώ, κι εγώ. Θέλω ένα σπρεσόκι! Κι εγώ. Κι εγώ, κι εγώ, κι εγώ. Θέλω ένα σπρεσόκι! Κι εγώ. Κι εγώ, κι εγώ, κι εγώ. Αυτός ήταν ο Μπλεκ. Αλήθεια, εγώ ήμουν. Μα το Δία. Ερμή! Με έλειπε! Ο Μπλεκ! Ο Μπλεκ! Γεια σας κύριε Μπλεκ! Έχω διαβάσει όλα σας τα βιβλία! Ο Μπλεκ! Γεια σας κύριε Μπλεκ! Έχω διαβάσει όλα σας τα βιβλία! Είδες τι φοράει αυτή? Είναι κάποια μάρκα. Δεν νομίζω! Τι ντροπή. Είδες τι φοράει αυτή? Είναι κάποια μάρκα. Δεν νομίζω! Τι ντροπή. Κοίτα, το κινητό μου είναι touchscreen. Σιγά και εμένα. Εμένα έχει και 16 γίγα μνήμη. Εμένα 8. Σε τρώω. Δεν αφήνουμε τους καφέδες να βρούμε τους σκυλολόγο. Τον βλέπεις αυτόν? Μένει Πετρούπολη. Δεν έπρεπε να αφήσουμε να περάσει την Κανάρη. Να σας πω παιδιά, τι συμβαίνει. Έχετε αρχίσει και ακούγεστε σαν όλους τους άλλους γελίους τύπους εδώ πέρα. Αν θες να κάνουμε σοβαρή συζήτηση, θα πρέπει να ξανασκεφτείς την καραρόμπα σου. Πήρε ο Μάκης, θα ανέβουν οι μετοχές της Τέλκο. Να επενδύσουμε. Ποιος θα επενδύσει? Ο Μένιμπος. Κάτι πάει καλά εδώ πέρα. Πήγαινε μας πίσω! Έχω παραγγείλει φρεντοτσίνο! Έχουμε ραντεβού με το Σιανίδη! Ναι, έχουμε ραντεβού με το Σιανίδη! Τι θα γίνει ρε μάγκες, θα το βρούμε το βρωμόσκυλο. Χαρέ τι παίζει, γιατί είμαι ντυμένος με αυτά τα φλόρικα. Σιανίδης! Σκύλος. Σιανίδης! Σκύλος. Σιανίδης! Σκύλος. Τελείωσε, πάμε να φύγουμε από εδώ. Και πού να πάμε? Πού όλο πίνει ο κόσμος καφέ στην Αθήνα? Καλησπέρα. Μήπως πέρασε από εδώ κάποιο σκυλί που παρήγγειλε εσπρέσο? Όχι χάρη, μόνο ένα άλογο που έφαγε γρανίτα. Όπο φίλε, θέλω από αυτό που καπνίζεις εσύ. Όπο φίλε, θέλω από αυτό που καπνίζεις εσύ. Όπο φίλε, θέλω από αυτό που καπνίζεις εσύ. Τι να παρήγγειλε? Εσπρέσο. Ναι ρε, τι έσπρεσο, φραπέ νοούσε κοπέλα μου, φραπέ. Γι' αυτό ρε σε βάλαμε να κάνεις Σαμπρίνα. Ναι φραπέ, φραπεδάκι. Πες και τα βλάκι. Ναι φραπέ, φραπεδάκι. Πες και τα βλάκι. Εξάρεις. Όχι ρε κολόφαρε. Όχι, όχι πάλι. Θα να πάω για κατούριμα, αλλά βαριέμαι. Πού να τρέχεις τώρα? Κάνε μια σφάση. Τα έχω κλάσει. Φάση. Μπες κι εσύ σε έναν κόσμο μαγικό. Σε έναν κόσμο μαγικό. Τι σκάτα γίνεται? Ποιος έκλεισε το φως? Βρήκαμε το σκυλό. Φραπεδάκι, ταυλάκι. Κοίτα, αν δεν μπορούμε να βρούμε το σκυλί μόνοι μας, μήπως να πάμε στην αστυνομία. Μπάτσι. Είναι καλά, ουρούια, οργανωμένοι και είναι και επαγγελματίες. Δολοφόνοι. Μου κάνεις κάτι, γιατί αισθάνομαι σαν κάποιος να πήρε το τηλεκοντρόλ από το μυαλό μου και να παίζει. Μην τη σηκώσεις. Όταν βλέπετε κάτι σας επηρεάζει και φέρεστε σαν μαλάκες. Ενώ την υπόλοιπη ώρα. Όχι, πολύ περισσότερο από ό,τι συνήθως. Ο Ερμής πως και πίνει φράπε. Αυτό ακριβώς εννοώ. Κοίτα. Μπιάχ! Μπιάχ! Κατάλαβες? Αλλά έχει πλάκα, κάν' το λίγο ακόμα. Μπιάχ! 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 Κάνετε μαλακίες μου φαίνεται. Και εσύ γιατί δεν επηρεάζεσαι? Ίσως γιατί δεν έχω μάτια. Θα μου πει κάποιος τι γίνεται. Θα σου εξηγήσω μετά. Εσύ το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να μείνεις με την κουκούλα μέχρι να σας βγάλω από εδώ μέσα. Ωραία, αλλά δεν παίρνεις έναν εσπρέσο για να φύγει αυτή η φραπεδίλα από το στόμα μου? Εσπρέσο! Και μετά είμαι εγώ η Σαμπρίνα. Είμαστε χαμένοι! Όχι! Κοίτα! Η λάση! Τώρα
είμαστε χαμένοι. Εσπρεσάκι, εσπρεσάκι, εσπρεσάκι.